Άννα, κύριε συνάδελφε, το θέμα θεωρείτε ότι είναι επίκαιρο λόγω της ταυτόχρονης συζήτησης του ασφαλιστικού νομοσχεδίου, τότε νομίζω ότι από αυτή την αφετηρία θα μπορούσαμε, για να λύσουμε συνολικά το θέμα, να ξεκινήσουμε ένα διάλογο με το Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικών Ασφαλίσεων, προκειμένου να δούμε τι δυνατότητες υπάρχουν. Διότι προφανώς το θέμα έχει και ασφαλιστική παράμετρο και προφανώς η οποιαδήποτε λύση ή η απουσία εξεύρεση λύση μέχρι τώρα λόγω προφανούς οικονομικού αντικτύπου περνάει και μέσα από μια διαδικασία διαλόγου με το συναρμόδιο Υπουργείο. Όμως για την ιστορία, θα ήθελα κοντά σε αυτά που είπατε να πω και τα εξής. Εκτός από το ότι έχει ήδη απαντηθεί η ερώτησή μου το Δεκέμβρη του 19, όπου ανέφερε ότι το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας γνωρίζει τα υποβληθέντα αιτήματα τα οποία αξιολογεί συνεργασία με τα γενικά επιτελεία, αναπόφευκτα όπως δεν υπάρχει συνεργασία και με το Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης, λέω ότι η κατάσταση δεν έχει μεταβληθεί μέχρι σήμερα και παραδέχθηκα μάλλον στην απάντησή μου ότι πρόκειται για ένα ζήτημα όπως βλέπουμε αρκετά περίπλοκο με νομικές και κυρίως οικονομικές συνιστώσεις. Από το νόμο του 2085, λοιπόν, οι αποδοχές και κάθε είδους παροχές των οπλιτών με πενταετή υποχρέωση, όποι ή έπι πριν μεταταχθούν σε θελοντές μακράς διαρκείας, υπόκεινται στις ίδιες κρατήσεις που προβλέπονται για τους μόνιμους υπαξιωματικούς. Με τις μεταγενέστερες διατάξεις του νόμου του 2001, ρυθμίστηκε για πρώτη φορά το θέμα της μετοχικής σχέσης των εθελοντών μακράς διαρκείας. Αφενός με τα ανημετοχικά ταμεία και αφετέρου με τους ειδικούς λογαριασμούς αλληλοβοηθείας του ΣΕΛΟΑ, όπως ξέρετε καλά, των ενόπλων δυνάμεων. Για τους ΣΕΛΟΑ ρυθμίστηκε να ενεργείται η αναγνώριση ως μετοχική σχέση του χρόνου της στρατιωτικής τους υπηρεσίας εν κατάταξή τους μέχρι τη δημοσίευση του νόμου, μέχρι δηλαδή τον Ιούλιο του 2001, με προϋπόθεση την καταβολή πρόσθεσης κράτησης 2% μόνο για τον χρόνο της πενταετίας που υπηρετούσαν ως εθελοντές πενταετούς υπηρεσίας. ΕΠΗ, οι ειδικοί λογαριασμοί αλληλοβοηθείας στρατού, ναυτικού και αεροπορίας, οι ΕΛΟΑ ρύθμισαν κατόπιν τη σχετική διαδικασία της αναγνώρισης. Εξετάστηκε η περίπτωση νομοθέτησης κατάργησης λόγω πρόσθετης κράτησης του 2%, αλλά τότε τα γενικά επιτελεία και οι αποφάσεις των δικουσών, επιτροπών των οικείων ΕΛΟΑ δημιουργήθηκαν κάποιες αντιρρήσεις. Προέκυψαν αποκλήσεις επί του θέματος κατόπιν συνεκτίμησης και των οικονομικών επιπτώσεων που θα δημιουργούσε η εν λόγω κατάργηση ως προς τα οικονομικά στοιχεία αυτών των φορέων. Τώρα, με νόμο του 2010, προβλέθηκε μεταξύ άλλων αναγνώριση χρόνου υπηρεσίας των θελοντών μακράς διαρκείας ως χρόνος πραγματικής συντάξιμης υπηρεσίας στο δημόσιο, κατόπιν αίτηση του ενδιαφερομένου, με ασφαλιστικές εισφορές που έχουν καταβληθεί στο πρώην ΙΚΑ ΕΤΑΜ και αποδίδονται στο δημόσιο. Και λέω και ακόμα τρία στοιχεία για να κλείσω και να πω μερικά επιπλέον στη δευτερολογία. Οι κρατήσεις που διενεργήθηκαν επί των αποδοχών των ΟΠΗ ΕΠΗ κατά τον χρόνο εκείνο υπέρ των μετοχικών ταμείων, κρίθηκε ότι δεν αποτελούν ασφαλιστική εισφορά, αλλά πόρο υπέρ των ταμείων. Δεν αποτελούν ασφαλιστική εισφορά γιατί δεν είχαν μία μόνιμη σχέση. Έτσι. Αλλά πόρος υπέρ των ταμείων. Ο εξεταζόμενος χρόνος προσμετράται ως χρόνος μετοχικής σχέσης με την προϋπόθεση της απόδοσης στα μετοχικά ταμεία των ασφαλιστικών εισφορών που είχαν καταβληθεί στο ΕΤΑΜ. Η διαδικασία αυτή ξεκίνησε το 2011, βρίσκεται μέχρι σήμερα σε εξέλιξη, καθώς εξαρτάται από την υπερβολή σχετικών αιτήσεων των ασφαλισμένων αυτής της κατηγορίας προσωπικού. Είναι όντως περίπλοκο το θέμα. Και ασφαλώς έχει οικονομικό αντίκτυπο, εξού και η δυσκολία στην εξεύρεση λύσης. Ενδεχόμενη επιστροφή αυτών των εισφορών σημαίνει μείωση του χρόνου μετοχικής σχέσης και άρα και του χορηγούμενου μερίσματος. Και δεν θέλαμε να συμβεί και αυτό βεβαίως. Αλλά ενδεχόμενη νομοθέτηση θα έχει ως συνέπεια την άμεση επιστροφή ήδη καταβληθέντων εισφορών και απώλεια εσόδων από απόδοση εισφορών εκκρεμών αναγνωρίσεων. Ούτε αυτό θέλαμε να συμβεί. Επομένως πρέπει να τηρηθούν πάρα πολλές πολύ λεπτές ισορροπίες, έτσι ώστε να μην φυγούν και οι ασφαλισμένοι, οι εθελοντές μακράς διαρκείας εδώ, αλλά αφετέρου να μην υποστούν αυτή την ξαφνική μεταβολή προς το χειρότερο και τα οικονομικά των μετοχικών ταμείων και των ΕΛΟΑ. Αυτήν τη λύση οφείλουμε να την συνεξετάσουμε, νομίζω μαζί με το Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης. Χωρίς αυτό απαραίτητος δεν γίνεται, αφού δούμε ξανά τι δυνατότητες υπάρχουν από τα επιτελεία και τις διοικήσεις των μετοχικών ταμείων και των ΕΛΟΑ.